την προσωρινή απαγόρευση λειτουργίας των τουριστικών καταλυμάτων εποχικής λειτουργίας αποφάσισε η κυβέρνηση με στόχο τον περιορισμό της εξάπλωσης της πανδημίας του κορονοϊού. Εμείς εναρμονιζόμαστε πλήρως 100% με την αποφάση του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης αυτή τη στιγμή. Θεωρούμε ότι είναι πολύ υπεύθυνες θέσεις και παρακαλούσαμε να γίνει κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι είναι επιτακτική ανάγκη η προσωρινή βέβαια απαγόρευση λειτουργίας των τουριστικών καταλυμάτων κύριων και μη κύριων, γιατί με αυτόν τον τρόπο θέλω να πιστεύω ότι θα προλάβουμε τα χειρότερα. Σύμφωνα με την κοινή υπουργική απόφαση που υπογράφουν οι Υπουργοί Ανάπτυξης, Υγείας, Εργασίας, Προστασίας του Πολίτη και Εσωτερικών και η οποία δημοσιεύθηκε στο φύλλο εφημερίδας της κυβέρνησης, αποφασίστηκε η προσωρινή απαγόρευση λειτουργίας στο σύνολο της επικράτειας για προληπτικούς λόγους δημόσιας υγείας για το χρονικό διάστημα από 15 Μαρτίου 2020 έως και 30 Απριλίου 2020 των κύριων και μη κύριων τουριστικών καταλυμάτων εποχικής λειτουργίας. Πρωταρχικός μας στόχος είναι η υγεία όλων των ανθρώπων, των συνανθρώπων μας, των οικογενειών μας, των συνεργατών μας, των υπαλλήλων μας. Όσο πιο σύντομα γίνεται να τελειώσει αυτός ο λέλεπας που θα βρει τον τουρισμό, τον ελληνικό τουρισμό, διότι είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν την έχουμε ξαναδεί. Σε ό,τι αφορά τα καταλύματα που βρίσκονται σε λειτουργία ήδη, η προσωρινή απαγόρευση τίθεται σε ισχύ από τις 23 Μαρτίου και έως τις 30 Απριλίου. Φανταστείτε πόσο επώδυνο θα είναι, αν δεν πάρουμε σοβαρά αυτή την κατάσταση, ανοίξουν τα ξενοδοχεία, ανοίξουν τα τουριστικά καταλύματα και αρχίσουμε να έχουμε εισρωή ανθρώπων οι οποίοι είναι μολυσμένοι από τον ιό και διαπιστωθούν αυτοί οι άνθρωποι ότι έχουν τον ιό ή έχουν. Τέλος πάντων, θα διαπιστωθούν κάποια κρούσματα μέσα στα καταλήμματά μας. Τι θα γίνει? Μεγάλο ερώτημα και πολύ επικίνδυνο. Θα μπούμε όλοι σε καραντίνα, ο ένας μετά τον άλλον θα κλείνει και θα είναι μια καταστροφική χρονιά για τον τουρισμό. Αλλά και δεν είναι μόνο το θέμα τουρισμού και το κέρδος, είναι εδώ μιλάμε για τη δημόσια υγεία. Όπως τονίζουν οι φορείς της αγοράς, το ζητούμενο είναι η Ελλάδα να βγει από αυτή τη λέλαπα με τις μικρότερες δυνατές απώλειες και η μάχη της κατάκτησης της τουριστικής αγοράς θα δοθεί αμέσως μετά. Αν δείξουμε την απαραίτητη σοβαρότητα, σε περίπτωση που όλα πάνε κατευχήν, σύμφωνα με τους επιστήμονες, και τελειώσει σε 1,5 μήνα αυτό, η Ελλάδα γενικότερα, αλλά ειδικότερα η Κρήτη, θα είναι από τους κερδισμένους. Αλλά θέλει πολύ επαγγελματισμό και κάποιες θυσίες τώρα. Ελπίζομαι ότι το κράτος θα βοηθήσει τον τομέα αυτό που λέγεται τουρισμός, που είναι το 25% του ΑΕΠ και στην Κρήτη είναι το 50% του ΑΕΠ.